Και πάμε τώρα επί του πρακτέου να κάνουμε τις πρώτες μας εντολές στην ψευδογλώσσα. Το σημερινό μάθημα είναι εισαγωγικό, οπότε θα μάθουμε τις δύο στοιχειώδεις εντολές, το τύπωσε και το διάβασε. Εντάξει, το τύπωσε το έχεις δει ήδη τι κάνει, τυπώνει στην κονσόλα το όρισμά του, τυπώνει λοιπόν στην οθόνη, το διάβασε θα μας δίνει την ευκαιρία να πληκτρολογήσουμε κάτι και να αποθηκευτεί κάπου στη μνήμη του υπολογιστή. Οπότε λοιπόν η εντολή τύπωσε προβάλλει το όρισμα της στην οθόνη, το συντακτικό της είναι τύπωσε και παίρνει και ένα όρισμα. Θέλω να παρατηρήσεις λίγο το γεγονός ότι η τύπωσε με τις παρενθέσεις μαζί, να κάνουμε και μια μικρή εισαγωγή σε αυτό το οποίο θα έρθει αργότερα, είναι στην ουσία μια συνάρτηση όπως λέμε, μια εντολή, μια συνάρτηση. Η συνάρτηση έχει το εξής χαρακτηριστικό. Παίρνει ένα όρισμα και εκτελεί μια ενέργεια. Συνήθως μάλιστα επιστρέφει και μια τιμή. Άρα λοιπόν οι παρενθέσεις αυτές εδώ παίζουν το ρόλο του χαρακτηριστικού της συνάρτησης, εντάξει, της μαθηματικής. Εν πάση περιπτώσει, μέσα στο όρισμα έχουμε το δικαίωμα να βάλουμε μία σύμβολο σειρά. Προσοχή ότι πρέπει να είναι υποχρεωτικά μέσα σε διπλά εισαγωγικά, όπως είδαμε προηγουμένως με το καλημέρα. Μία μεταβλητή, οπότε και τυπώνει το περιεχόμενό της. Και ο ειδικός χαρακτήρας EOLN, έτσι τον λέει, είναι το end of line που κάνει αλλαγή γραμμή στην κονσόλα. Αυτό θα μελετήσουμε αμέσως τώρα. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε αυτό με ένα πρόγραμμα το οποίο αναδεικνύει αυτή τη χρήση. Μεταγλωτίστηκε και εκτέλεσε το ακόλουθο πρόγραμμα που αναδεικνύει τη λειτουργία της εντολής. Τύπωσε αλγόριθμος I.O. από το input-output. Αρχή λοιπόν, λέει τύπωσε μια γραμμή, τύπωσε το EOLN και αμέσως μετά τύπωσε άλλη μια γραμμή. Αυτό που παρατηρείς είναι κάτι σημαντικό, ότι πρώτον, στην πρώτη και στην τελευταία εντολή τύπωσε έχει μέσα σε διπλά αυτάκια μια συμβολοσυρά όπως λέγεται. Άρα αυτή αναμένεις να τυπωθεί στην οθόνη και βεβαίως έχουμε και το end of line το οποίο θα το συζητήσουμε αμέσως τώρα με το παράδειγμα το οποίο θα κάνουμε. Λοιπόν, πάμε να το δούμε λοιπόν αυτό λίγο στην πράξη. Τα προγραμματάκια τα κατεβάζεις και από τη σελίδα. Είναι αυτό λοιπόν το EOAP. Παρεπιπτόντως αυτό θα το αναφέρουμε και μετά, αλλά αυτά εδώ κοίτα λίγο, slash αστεράκι και στο τέλος αστεράκι slash. Εδώ πέρα μπορούμε να γράψουμε ό,τι γουστάρουμε και είναι σχολιασμός του προγράμματος, το οποίο όπως θα πούμε είναι ιδιαίτερο σημαντικό όταν θα κάνουμε λίγο πιο περίπλοκα προγράμματα. Οπότε λοιπόν το προγραμματάκι μου είναι έτοιμο, πάω λίγο στην κονσόλα να το κάνω compile όπως είπαμε. +10 λοιπόν γράφουμε και αμέσως μετά το όνομα του αρχείου, +10 λοιπόν io.app. Η μεταγλώτηση ήταν επιτυχής, βλέπεις και από κάτω ότι φτιάχτηκε και το εκτελέσιμο αρχείο και αμέσως μετά πάμε να το τρέξουμε και γράφουμε το όνομα του εκτελέσιμου αρχείου, στο οποίο αυτό το οποίο είναι ακριβώς το ίδιο με το αρχείο κώδικα, έτσι θα το λέμε, το αρχικό, και έχει κοτσαριστεί από δίπλα και το .exe, το .exe είναι από το executable, δηλαδή εκτελέσιμο. Το βάζουμε λοιπόν και γράφει μία γραμμή και αμέσως μετά άλλη μία γραμμή, εντάξει. Αυτό όμως που είναι ουσιώδες είναι ότι το άλλη μία γραμμή το γράψει στην από κάτω γραμμή, έτσι. Και αυτό φυσικά δεν είναι τυχαίο. Αυτό το οποίο θέλω να καταλάβουμε τώρα είναι το εξής, είναι τη δομή της κονσόλας. Η δομή της κονσόλας, αν την παρατηρήσεις, έχει, αν θυμάμαι καλά, 80 γραμμές, έτσι, και επίσης σε στήλες είναι παραπάνω, είναι 250, δεν θυμάμαι ακριβώς. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι ότι είναι χωρισμένη σε κουτάκια. Κάθε ένα κουτάκι στην ουσία έχει και έναν χαρακτήρα. Δηλαδή, εδώ αυτό που θέλω να βλέπεις είναι ένα κουτάκι που έχει το C, ένα κουτάκι που έχει το άνω κάτω τελεία, ένα κουτάκι που έχει το slash, ένα κουτάκι που έχει το U κτλ. Κτλ. Όταν εμείς λέμε στο. Πάμε να τρέξουμε ένα πρόγραμμα και πατάμε το Enter, αυτό το οποίο κάνει λοιπόν το πρόγραμμα είναι το εξής. Πάμε να δούμε την εκτέλεση των εντολών. Έτσι όπως είναι η κονσόλα λοιπόν, στο σημείο βέβαια που έχουν πληκτρολογηθεί και όλα τα προηγούμενα, αλλά δεν με ενδιαφέρει αυτό. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι ότι θα τυπωθεί μία γραμμή, οι χαρακτήρες ένας προς ένας, ένα κουτάκι πιάνει ο κάθε ένας χαρακτήρας, ένα πίξελ όπως αναφέρεται κάποιες φορές, εσφαλμένα λίγο, αλλά δεν πειράζει, μία γραμμή. Και αμέσως μετά, αν δεν είχα βάλει το τύπωσε EOLN, αυτό το η εντολή τύπωσε συνεχίζει από εκεί που είχε σταματήσει να τυπώνει. Δηλαδή θα τύπωνε ακριβώς κολλητά από δίπλα άλλη μία γραμμή. Εντάξει. Τώρα, το EOLN τι κάνει, πηγαίνει τον έλεγχο, είναι σαν τον cursor που έχει το Word που αναβοσβήνει αν θες. Αυτό που κάνει είναι ότι από εδώ που είναι ο έλεγχος, έτσι, βάζω έτσι μια νοητή τελεία, πηγαίνει και τον μεταφέρει εδώ, εντάξει. Είναι σαν να πατάει ένα Enter δηλαδή, καταλαβες. Οπότε αμέσως μετά αρχίζει και τυπώνει στα κουτάκια ένα-ένα τους χαρακτήρες που έχουμε βάλει στην αποκαλούμενη σύμβολο σειρά, εντάξει. Άλλη μια γραμμή και αμέσως μετά τελειώνει το πρόγραμμά μας και μας τα βγάζει. Και μας βγάζει ξανά το prompt για να πληκτρολογήσουμε την επόμενη εντολή μας. Να το κάνουμε λίγο αυτό έναν πειραματισμό, έτσι. Να το δούμε λίγο αυτό στην πράξη.
Γιατί αυτή είναι και η δουλειά σου, έτσι. Η δουλειά σου είναι να μαθαίνεις εντολές και να αρχίσεις να παίζεις με αυτές. Εντάξει, αυτό είναι το πρώτο στάδιο το οποίο πρέπει να επιτύχουμε. Οπότε λοιπόν, με το Πάνω Βελάκι πηγαίνεις προηγούμενες εντολές παρεπιπτόντως, έσβησα από το αρχείο κειμένου το αυτό, το έκανα και save. Οπότε λοιπόν, τώρα που κάνω ξανά μεταγλώτηση, η μεταγλώτηση ήταν επιτυχής, βάζω να μου το τρέξει κιόλας εδώ. Οπότε έχω αυτό εδώ, κοίτα πώς το τύπωσε. Μία γραμμή, άλλη μία γραμμή κολλητά από δίπλα. Το βλέπεις. Άρα λοιπόν αυτό το τύπωσε αιών, κάνει την αλλαγή γραμμής και αυτό στην ουσία είναι και η μορφοποίηση την οποία έχω στο πρόγραμμά μου. Εντάξει. Τύπωσε λοιπόν αιών, είναι κάτι το οποίο είναι ιδιαιτέρως σημαντικό. Θα το συναντήσουμε βεβαίως και αυτό στη γλώσσα προγραμματισμού C. Εντάξει. Το ξανακάνω compile λοιπόν αυτό εδώ. Επιτυχής μεταγλώτηση, χαρήκαμε ιδιαιτέρως και αμέσως μετά έχουμε πάλι τη σωστή εκτύπωση. Αυτά λοιπόν για το EOL, κάνει αλλαγή γραμμής, καταλάβαμε πως δουλεύει. Πάμε παρακάτω, η εντολή τύπωση μπορεί να συνταχθεί βάζοντας πολλά ορίσματα στη σειρά χωρισμένα με κόμματα. Οπότε λοιπόν είδαμε τη βασική χρήση προηγουμένως, υπάρχει αυτή η δευτερεύουσα χρήση, όπου κάνει ακριβώς την ίδια δουλειά, αλλά για να μην γράφουμε πολλές φορές την τύπωση, τύπωση το ένα κάτω από το άλλο, μας δίνουν μια προγραμματιστική δυνατότητα, η οποία είναι η εξής. Να γράφω τύπωση και αμέσως μετά τα ορίσματα τα οποία θα τα είχα σπαστά πριν, να πάω και να τα γράψω το ένα δίπλα στο άλλο, χωρισμένα όμως με κόμματα. Παρατήρησε λίγο, σε παρακαλώ, τύπωση μια γραμμή, αμέσως μετά έχει ένα κόμμα, aeon, και αμέσως μετά πάλι κόμμα και μετά την άλλη μια γραμμή, το ερωτηματικό στο τέλος όπως πάντα. Αυτό εδώ πέρα κάντε, σε παρακαλώ, τώρα επί τόπου, να παρατηρήσεις ότι η έξοδος του προγράμματος θα είναι ακριβώς η ίδια. Αυτά λοιπόν για την εντολή τύπωση και πάμε τώρα να κάνουμε κάτι πολύ ανεπαίσθητα, γιατί το επόμενο μάθημα θα ασχοληθεί μόνο με τις μεταβλητές. Άρα λοιπόν οι μεταβλητές παίζουν αφόρητα σημαντικό ρόλο, διότι αυτή τη στιγμή αυτό που βλέπεις μπροστά σου είναι μια κονσόλα στην οποία τρέχει το πρόγραμμα, αλλά όταν τρέχει το πρόγραμμα γίνονται διεργασίες από πίσω. Πήγαινε τώρα να κατσαβιδιάσεις τον υπολογιστή σου, έτσι να τον ανοίξεις, και υπάρχει μια περιοχή, ψάξεις και στο ίντερνετ, που είναι η μνήμη του υπολογιστή. Ό,τι βλέπεις είναι αποθηκευμένο στη μνήμη του υπολογιστή. Οπότε λοιπόν και το πρόγραμμά μας έχει μια περιοχή της μνήμης στην οποία μπορούμε εμείς να αποθηκεύσουμε μεταβλητές. Αυτό είναι το πρώτο σημαντικό στοιχείο του προγραμματισμού. Η έννοια της μεταβλητής. Η μεταβλητή λοιπόν, και έτσι θα το έχουμε νοητά, θα το συζητήσουμε και περαιτέρω στο επόμενο μάθημα που θα είμαι λίγο σύντομος. Η μεταβλητή λοιπόν έχει το εξής χαρακτηριστικό. Τη μνήμη την οραματιζόμαστε σαν ένα μεγάλο μακαρόνι και αυτό το οποίο γίνεται όταν έχω μία μεταβλητή είναι ότι δεσμεύει ένα κουτάκι στη μνήμη από όλα αυτά τα οποία υπάρχουν και μέσα στο κουτάκι μπορεί να πάει να αποθηκεύσει μία τιμή. Εντάξει, είναι χώρος αποθήκευσης. Θα το δούμε τώρα αυτό και στην πράξη. Καταρχάς, πώς δηλώνουμε μία μεταβλητή. Οι μεταβλητές δηλώνονται στην αρχή του προγράμματος κάτω από τη λέξη δεδομένα. Η εικόνα του προγράμματος μας λοιπόν ως συνήθως θα είναι η ακόλουθη. Αλγόριθμος λοιπόν με ένα όνομα, ας πούμε, και αμέσως μετά βάζουμε και ένα κολοκύθι τώρα πριν από την αρχή και το τέλος των εντολών και λέμε ότι το αλγόριθμός μου θα χρησιμοποιήσει τα τάδε δεδομένα. Ο μεταγλωτιστής με το που το βλέπει αυτό ξέρει ότι πρέπει να δεσμεύσει ένα κουτάκι για μια μεταβλητή Χ, όπου με το συντακτικό βάζουμε άνω κάτω τελεία αμέσως μετά και έπειτα προσδιορίζουμε ότι είναι integer, δηλαδή ακέραια μεταβλητή. Σε αυτό το κουτάκι δηλαδή πρόκειται να αποθηκεύσουμε ακέραιες τιμές. Μπορούμε να δηλώσουμε και περισσότερες μεταβλητές με τον ίδιο τρόπο στην περιοχή των δεδομένων για να τις χρησιμοποιήσουμε στο πρόγραμμά μας. Θα μπορούσα δηλαδή να γράψω και από κάτω ότι θέλω και μια μεταβλητή ψ, η οποία πάλι να είναι integer κτλ. Κτλ. Εντάξει, αυτά ξαναλέω, θα τα ξαναδούμε και περαιτέρω στο επόμενο μάθημα. Και τώρα η εντολή διάβαση τι κάνει είναι το θέμα. Η εντολή διάβαση λοιπόν διαβάζει από το πληκτρολόγιο μία τιμή και την αποθηκεύει στη μεταβλητή που δέχεται ως όρισμα. Για να ρίξουμε μια ματιά σε αυτό εδώ το προγραμματάκι, είναι ο αλγόριθμος IO3. Δεδομένα λοιπόν είναι το χ ότι είναι ένας ακέραιος αριθμός και αμέσως μετά στην αρχή βγάζει μια προτροπή στο χρήστη, πληκτρολόγησε έναν ακέραιο αριθμό, διαβάζει το χ και αμέσως μετά τυπώνει πληκτρολόγησες κόμμα χ. Μάλιστα θέλω να παρατηρήσω το τύπος ότι έχει τη δεύτερη χρήση που έχει δύο ορίσματα. Οπότε λοιπόν πάμε να το δούμε λίγο αυτό στην πράξη και πάλι. Έχουμε εδώ το IO3, εδώ πέρα το βλέπεις εδώ πέρα με ποιότητα. Εντάξει, και αμέσως μετά πάμε τώρα να το κάνουμε compile το προγραμματάκι μας. Πλη 10 λοιπόν και έχουμε το io3.app. Εντάξει. Η μεταγλώτηση ήταν επιτυχής, μου βγάλει το μήνυμα, δημιουργήθηκε αυτό το αρχείο και πάμε τώρα να το τρέξουμε και εδώ τώρα θα αντιμετωπίσουμε το μεγάλο θέμα εισόδου-εξόδου. Θέλω να παρατηρήσω τι κάνει. Έτσι, πληκτρολόγησε έναν ακέραιο αριθμό και αυτή τη στιγμή το πρόγραμμά μου έχει μόλις τρέξει αυτή την εντολή.
Τώρα έχει μεταβληθεί στην εντολή διάβαση χ, όπου η διάβαση χ τι κάνει, περιμένει. Περιμένει να πληκτρολογήσω τον αριθμό, έτσι. Άρα λοιπόν, εγώ πληκτρολογώ τον αριθμό και έχουμε αλληλεπίδραση 67, ας πούμε, και πατάω Enter για να το πάρει. Εντάξει, 67, και θέλω να παρατηρήσεις ότι τέλειωσε η εντολή διάβαση, και μάλιστα για να είμαστε λίγο συνεπείς εδώ, γιατί αυτό πρέπει να το καταλαβαίνεις στη λεπτομέρειά του, είναι ότι έτσι όπως είναι η μνήμη του υπολογιστή, έτσι, έχω δεσμεύσει χώρο για τη μεταβλητή Χ όταν δηλώθηκε η μεταβλητή εδώ πέρα, και αμέσως μετά όταν κάναμε την εντολή διάβαση Χ και πάτησα το 63 και πάτησα και το Enter, αυτό το οποίο έγινε είναι ότι πήγε στο κουτάκι της μεταβλητής και αποθήκευσε τον αριθμό 63. Οπότε μετά η εντολή τύπωσε, τι κάνει, παίρνει δύο ορίσματα όπως βλέπεις. Έβγαζει πληκτρολόγησες και αμέσως μετά θα τυπώσει βάζοντας το όνομα της μεταβλητής, τυπώνει την τιμή της μεταβλητής. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, θα τα πούμε βέβαια, ξαναλέω, και στο επόμενο μάθημα, όπου θα δούμε αναλυτικά πώς μπορούμε να δηλώσουμε και άλλους τύπους μεταβλητών, όπως είναι για παράδειγμα οι πραγματικοί αριθμοί, αλλά και άλλοι οι οποίοι υπάρχουν. Στο επίπεδο της πληδέκα δεν ζητείται ιδιαίτερες εξετάσεις, αλλά στις εργασίες ζητείται, αλλά επίσης να αναφέρουμε και το γεγονός ότι το να προγραμματίζει κάποιος σε ψευδογλώσσα δεν είναι και τόσο σημαντικό, αλλά αυτά τα οποία θα κάνουμε είναι τρομακτικά σημαντικά για να κάνουμε ομαλή μετάβαση στη C, έτσι. Και θα χτίσουμε, ξαναλέω, την αλγοριθμική σκέψη, τον τρόπο με τον οποίο δουλεύουμε. Ας πούμε, αυτό το οποίο μάθαμε τώρα στο σημερινό μάθημα, πέρα από την κατάσταση στην οποία την τελειώσαμε, είναι την είσοδο και την έξοδο δεδομένων. Είδαμε λοιπόν τις δύο πάρα πολύ σημαντικές εντολές, τη διάβαση και την τύπωση. Και τώρα, μόλις τελειώσαμε με αυτό, πάμε για παιχνίδι, όπου το παιχνίδι είναι να πάμε και να κάνουμε με συνέπεια, προσοχή, όλες τις εφαρμογές, εντάξει, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό σε όλες τις τεχνικές λεπτομέρειες τις οποίες θα μάθουμε, θα τις συναντήσουμε και στη γλώσσα προγραμματισμού C.